Γιατί ο άνθρωπος φοβάται τον θάνατον? Αγαπητέ μου φίλε, θα ήθελα να σου ρωτήσω μια πολύ σπουδαία και ενδιαφέρουσα ερώτηση. Είναι γεγονός ότι ο άνθρωπος φοβάται τον θάνατον, είτε συνειδητός είτε ασυνειδήτως. Αλλά γιατί? Ποια η αιτία? Υπάρχουν πολλοί παράγοντες και πολλές απαντήσεις όσον αφορά την ερώτηση. Αλλά ο σπουδαιότερος παράγον και κίνητρον αυτού του φόβου είναι το ανεξερεύνητον άγνωστον μέλλον. Ο άνθρωπος φοβάται το άγνωστον, το αόριστον. Επίσης φοβάται τα βασανιστήρια, την τιμωρία. Δεν είναι σίγουρος για το τι θα συμβεί στο άτομό του μετά θάνατον. Γνωρίζει εκ φύσεως ότι κάποτε θα του ζητηθεί λόγος ή λογαριασμός ή απολογία για την παρελθούσα ζωή του. Η συνείδησή του το μαρτυρεί αυτό. Γνωρίζει ότι κάποια μέρα θα στηθεί ενώπιον του Αγίου Θεού. Γνωρίζει ότι οι πράξεις του θα ρυθμιστούν 1%, διότι κανείς ποτέ δεν έχει γεννηθεί αναμάρτητος ή άγιος. Ο άνθρωπος φοβάται τον Θεόν, διότι φοβάται την ακολουθούσα τιμωρία. Γι' αυτόν τον λόγο πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να αντικαταστήσουν τον Θεόν ανάλογα με τις πράξεις και επιθυμίες τους. Άλλοι πάλι προσπαθούν να αγνοήσουν το γεγονός της υπάρξεώς του. Αλλά ο Θεός υπήρξεν, υπάρχει και θα υπάρχει αιωνίως. Πολλές θρησκείες έχουν δημιουργηθεί για αυτόν τον λόγο. Ορισμένοι άνθρωποι, δυστυχείς, λαμβάνουν μέρος σε νηστείες και σε διάφορες άλλες θρησκευτικές τελετές και μυστήρια για να ευχαριστήσουν και μαλακώσουν την οργή του Θεού. Άλλοι ελπίζουν εις άφεση αμαρτιών, πληρώνοντας χρήματα στον ιερέα ή δίδοντας άλλες υλικές προσφορές ή επαναλαμβάνοντας τυπικές προσευχές ή πάλι στηριζόμενοι στα καλά των έργα. Αλλά δυστυχώς, κανένα από αυτά δεν ευχαριστεί ή ευαρεστεί τον Θεόν, διότι ο ίδιος διατυπώνει λέγοντας ότι η δικαιοσύνη σας είναι ως ρυπαρών ράκος. Γιατί ο Θεός λέγει αυτά τα λόγια? Διότι είμεθα εκ φύσεως αμαρτωλοί σαν μολυσμένη πηγή. Πώς είναι δυνατόν μια μολυσμένη πηγή να εκβάζει καθαρόν γάργαρο νερό? Αληθώς όχι. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς ατομικώς. Εκ φύσεως είμεθα τέκνα οργής. Επομένως είναι αδύνατον για μας να παράγουμε κάτι το οποίο είναι ευπρόσδεκτο στον Θεό. Αυτή είναι η λυπηρά μας κατάσταση. Ευλόγως θα ερωτούσες, υπάρχει καμιά ελπίση για μας ενώπιον του Θεού? Υπάρχει καμιά σίγουρη ευθεία οδός που οδηγεί στην άφεση αμαρτιών? Και ακόμη, υπάρχει πιθανότητα για μας να αλλάξουμε αυτήν την αμαρτωλή φύση μας? Βεβαίως υπάρχει. Ο πανέσπλαχνος Θεός μας έχει προσφέρει σωτηρίαν, η οποία εξαλείφει αυτό το πρόβλημα. Μας έστειλε σωτήραν από τον ουρανόν, τον Ιησούν Χριστόν, τον αιώνιον Υιόν του. Ο Χριστός ετελείωσε ολοκληρωτικός ότι ήταν απολύτως αναγκαίον για την σωτηρία μας, για την σωτηρία όλου του κόσμου. Δια του θανάτου του επί του σταυρού του Γολγοθά υπέφερε πνευματικός, ηθικός και σωματικός. Έγινε η δική μας αντικατάσταση, έγινε η θυσία για μας. Προσφερθήσαμε μια για πάντα, η οποία θυσία δεν είναι αναγκαίο να επαναληφθεί. Ο Χριστός εξάλειψε τα αμαρτίες μας. Ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος είναι Άγιος και Δίκαιος, έλαβε τις αμαρτίες και ανομίες μας επάνω του, πληρώνοντας με τη μοναδική ζωή του για την σωτηρία μας. Απέθανε στη δική μας θέση. Κανείς άλλος δεν ήταν σε θέση να επιτελέσει αυτό το λαμπρόν τέλειον έργον. Μόνο ο Άγιος Υιός του Θεού Ιησούς Χριστός. Αυτό ακριβώς οι Απόστολοι διεκήρυξαν, ότι ουδής μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ημί άνθρωπος Ιησούς Χριστός, ώστις απέθανεν υπέρ ημών. Τι υπέροχα και παρηγορητικά νέα! Αλλά άκουσε προσεκτικά. Θα δεχθείς αυτήν την άφεση αμαρτιών και θα εισέλθεις σε αυτήν την σίγουρη μερίδα των σεσωσμένων, μόνον όταν δεχθείς το απολυτρωτικό έργο του Ιησού προσωπικός. Η Αγία Γραφή λέει ότι αν επικαλεστείς το όνομα του Ιησού Χριστού με ειλικρινή καρδιά και συναίσθηση της αμαρτωλότητός σου, τότε θα εισέλθεις σε προσωπική επαφή με τον Χριστόν. Ο Χριστός σε αγαπά, ενδιαφέρεται για σένα και μένα, γι' αυτό απέθανε, γιατί μας αγαπά. Επίσης επιθυμεί να του μιλήσουμε προσωπικώς. Ο ίδιος είπε τα εξής: «Τον ερχόμενον προς εμέ δεν θέλω εκβάλει έξω. Ομολόγησε τις αμαρτίες σου σε αυτόν και ζήτησέ τον να σε συγχωρέσει. Δέξε τον ως προσωπικόν σου σωτήρα. Προσκάλεσέ τον να γίνει σωτήρα σου και Κύριος. Εκείνος είναι πιστός και έτοιμος να έρθει στη ζωή σου, να κατοικήσει μέσα στην καρδιά σου. Εάν το κάνεις αυτό, τότε θα δεχθείς το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην καρδιά σου και θα ακολουθήσεις τον Χριστόν. Ο Χριστός δεν θα σε εγκαταλείψει, θα είναι μαζί σου πάντοτε. Μας υπεσχέθη αιώνια ζωή. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τον δεχθούμε ως προσωπικό μας σωτήρα. Πίστεψε στον Ιησούν Χριστόν και θέλεις σωθεί. Το αποτέλεσμα της αποφάσεώς σου και αφιερώσεως θα είναι άφεση αμαρτιών και μια χαρά, γαλήνη και ανεξήγητη ευτυχία θα πλημμυρίσει την καρδιά σου. Δέξου τον Χριστόν τώρα.